ήχον και από ήχον ημερολόγιο, ή αλλιώς ημερολόγιο καραντίνας που έμελε να είναι η νούμερο 1. Ξυπνητήρι! Θυμήσου, οι μέρες συνεχίζουν να ξημερώνουν. Έλικας εξ ουρανού, θυμήσου, οι μέρες συνεχίζουν να ξημερώνουν σκληρές και βρέφη. Εσύ θα τα αναθρέψεις. Εσύ θα τις ανατρέψεις. Θόρυβος άδειου ψυγείου. Θυμήσου, σούπερ μάρκετ. Εσύ μπορείς. Τηλέφωνο, θυμήσου. Δεν είσαι μόνη. Δεν είσαι η μόνη. Πιάνο. Θυμήσου. Ο ελάχιστος εαυτός. Σε άλλα νέα τώρα και άλλες αισθήσεις. Δίπλα λέει στη μνήμη η μυρωδιά. Η μυρωδιά από ενόπνευμα, λάτεξ και τάλκ και πεύκο. Και όταν αλλάξει η μυρωδιά, η μνήμη θα έχει μείνει. Και μέχρι τώρα μνήμη, η μνήμη από τη ζωή εκτός, έφυγε παρέα με τις μυρωδιές της ή θα ξανάρθει όταν ξανάρθουν και αυτές. Επιστροφή στην ησυχία και το μέσα. Εκείνο ήταν το πρόσταγμα των πρώτων ημερών. Γιορτή της άφραγγης ελευθερίας, άρα ελευθερίας. Οι ώμοι χαμήλωσαν, οι τσάντες έμειναν στην καρέκλα επαόριστον και η μέρα έγινε εξάφνου μια μεγάλη αλάνα περισυλλογής και ησυχίας. Τόσο μεγάλη που μιας κι είχες ξεχάσει πόσο στα αλήθεια μεγάλο είναι το 24ωρο, δεν ήξερες σε ποια μεριά της να πρωτοπαίξεις. Άλλωστε ποτέ δεν σε έμαθαν πως υπάρχει παιχνίδι στην αλάνα χωρίς παρέα. Μα άρχισες να μαθαίνεις και να απολαμβάνεις. Να απολαμβάνεις την αλάνα που απλωνότανε για σένα μόνο, για σένα μόνη. Να θυμάσαι τα παιχνίδια που έπαιζες, γιατί κάποτε έπαιζες μόνη, και να εφευρίσκεις καινούρια. Το σπίτι ξανά γίνε σπίτι σου. Άρχισες να προσέχεις την υγρασία στο ταβάνι, τη σκόνη στο φωτιστικό, τα σημάδια από τα κεριά στο τραπέζι και η μισή αρχοντιά έγινε κολλητή με τη μοναξιά και εσύ φίληκε με τις δυο. Κι ύστερα ήρθε το νέο. Η μοναξιά σου δεν σου ανήκει. Η μοναξιά σου είναι εντολή. Και η αλάνα στένεψε. Έγινε κελί που σε πνίγει και άρχισες να κάνεις λογαριασμούς 24 δια του 6 και ύστερα να τους σβήνεις. Καλύτερα στο κελί σου παρά έξω με ραβασάκι στο φύλακα. Μα σου είχαν κλέψει και τη μοναξιά. Δεν ήταν πια δική σου. Ήταν συμμόρφωση προς τας υποδείξεις. Κάθε βιβλίο που διάβαζες, κάθε ταινία που έβλεπες, καθένα από τα παιχνίδια που είχες βρει να παίζεις μόνη, τώρα γινόταν άλοθη αδράνειας. Ο κόσμος έπαιρνε άλλη μορφή και εσύ πάλευες να πείσεις τον εαυτό σου ότι το κελί σου ήταν αλάνα. Το δίκαιο μέσα σου ζητούσε να βγει έξω από πείσμα, να σμίξει με άλλες φωνές, να φωνάξετε μαζί πως η μοναξιά και η ευθύνη είναι κτήμα σου, πως δεν χρειάζεται βαρύ χέρι αλληλεγγύη, μόνο χέρι απλωμένο, πως έναν ψεύτη βοσκό με γκλόπ και μπλοκάκι κλίσεων και καμπόσα σχέδια για επενδύσεις σε επιχειρήσεις δημιουργικής απασχόλησης λύκων θα έπρεπε οι χωριανοί να τον πάρουν στο κατόπι και να γυρίσουν σελίδα στην ιστορία. Μα έπειτα τα πρόβατα που κυνηγούσε ο λύκος, τι θα απογίνονταν. Και ένα χωριό με ένα λύκο αμολυτό, πώς θα μπορούσε να ζήσει σε ησυχία. Όπως είπε η φίλη, καλά τα λες κοριτσάκι μου, αλλά να πεθάνουμε από γυνάτη, κρίμα θα είναι. Κι έτσι η αγανάκτηση βρήκε τη μέση λύση. Το μπαλκόνι και την είδηση. Το μπαλκόνι ως φωνή και την είδηση ως γνώση και επίγνωση. Και η είδηση γέμισε την οθόνη και τη σκέψη. Η μοναξιά έγινε τώρα εξωστρεφής. Η περισυλλογή
έδωσε τη θέση της στη συλλογή πληροφορίας. Η ησυχία των πρώτων ημερών έγινε αγωνία να γνωρίζεις, να μείνεις στον κόσμο, να μείνεις έξω κι ας μένεις σπίτι. Η ζωή άρχισε να μοιάζει με τη ζωή πριν. Μόνο που τώρα οι φωνές χάνονταν σε μαύρα σημαδάκια ψηφιακού μελανιού. Οι κουβέντες του καφενείου συνοδεύονταν από συγκεκριμένο αριθμό και τύπο μορφασμών όπως «μου αρέσει», «χαχα», «ουάου» και «έλεος». Και το σημείο που η παρέα έδινε ραντεβού έγινε «σπίτι μου, σπίτι σου». Στο μεταξύ, ο έξω κόσμος γέμισε μάσκες. Αρχές Μάρτη βάζαμε στοιχήματα για τις μάσκες στο βαγόνι του μετρό για παιχνίδι. Στολές, μαραθωνοδρόμους και σκυλιά. Στο μεταξύ, στον έξω κόσμο, το φιλί στον αγαπημένο βγήκε εκτός νόμου και η αγκαλιά γίνεται στα κρυφά. Κάπως έτσι βίαια, η εφηβική ανάμνηση από το αδιάκριτο βλέμμα της γριάς γειτόνισσας στο παράθυρο άρχισε να γλυκαίνει. Στο μεταξύ, στον έξω κόσμο, κάποιοι από τους χωριανούς ρίχτηκαν άοπλοι στη μάχη με το λύκο, ενώ άλλοι παλεύουν με το λύκο που τους περιμένει εντός της ασφάλειας του σπιτιού τους, με σηκωμένο χέρι και ανάσα που βρωμάει αλκοόλ, και άλλοι πάλι παλεύουν όχι μόνο με το λύκο, αλλά και με το μαύρο σκύλο και άλλα αγρίμια που μες στους τοίχους του σπιτιού τους θρέφονται και μεγαλώνουν. Μα μέσα στο χάος ενός κόσμου που αποσυντίθεται, σε πολλούς χαρίζεται ένα δώρο. Ο χρόνος. Ο συντονισμένος χρόνος. Ο χρόνος να προσέξεις την υγρασία στον τοίχο και τη σκόνη στο φωτιστικό, να κάνεις το σπίτι σπίτι σου, να περπατήσεις στο πευκόδασος πάνω από το σπίτι που τόσα χρόνια σε περίμενε, μα ποτέ ο χρόνος δεν έφτανε. Να δοθείς με ησυχία και ολόκληρος, χωρίς βιασύνη, σε όσα και όσους αγαπάς. Να στοχαστείς τις μνήμες του κόσμου που θέλεις να κρατήσεις ζωντανές για να τις κάνεις ζωή όταν βγεις από τη μοναξιά. Να κάνεις τη μοναξιά ξανά δική σου κόντρα στις εντολές και τις υποδείξεις. Να φοβηθείς, να οργιστείς για το μετά. Να αφήσεις το φόβο και την οργή να γουρμάσει, να γίνει πόδια γειωμένα σε ελπίδα και υπενθύμηση για το μετά που ποθείς, για να είναι η ζωή σου ζωή. Να ακούσεις τον ελάχιστο εαυτό. Κι ίσως ο ελάχιστος εαυτός να μην είναι ούτε φωνή οργισμένη, ούτε φοβισμένος ψίθυρος. Ίσως να είναι εκείνο που είπε ο ανύπαρκτος διασκεδαστής. Ίδιος με θόρυβο ψυγείου σ' άδειο σπίτι, που δένει αρμονικά με τον άλλον του σύμπαντος και υφαίνουν τον τρόμο και μετά την πίστη.